πραγματικά σαν να μην πέρασε μια μέρα για σένα η επιστροφή στον Εργοτέλη. Από τη στιγμή που πήγα στα αποδυτήρια έτσι νιώθω. Θέλω να μου πεις λίγο πώς είναι το κλίμα που συνάντησες εδώ, έχουν αλλάξει τα πράγματα καθόλου όταν έφυγες πριν από ένα χρόνο? Από ανθρώπους δεν έχουν αλλάξει πολλά πράγματα, συνάντησα τα ίδια άτομα παρά μόνο λίγες εξαιρέσεις. Νομίζω ότι γενικά είναι σε πιο καλό επίπεδο Εργοτέλης από τη στιγμή που είχα φύγει εγώ και έτσι μου φαίνεται αυτή τη στιγμή και σίγουρα είναι, αλλά αυτό θα φανεί μέσα στο γήπεδο. Περιμένεις δηλαδή περισσότερα πράγματα σε σχέση με πέρσι που τον παρακολουθούσε ως θεατής την καινούργια αγωνιστική χρονιά, να ανέβει ο πύχης? Σίγουρα πέρσι έγινε μια καλή προσπάθεια και αν είχαν προσέξει σε παιχνίδια με ομάδες οι οποίες ήταν υποδιέστερες από τις άλλες θα είχαν φτάσει ψηλότερα. Νομίζω ότι φέτος έγιναν αρκετές μεταγραφές και καλές. Βέβαια εντάξει, αυτό πρέπει να το δείξουμε μέσα στο γήπεδο και πιστεύω ότι θα γίνει φέτος. Δημήτρη, εσύ με μία παρένθεση ενός χρόνου μέχρι στιγμή στο Πανιόνιο ήρθες ναι μεν ως δανεικός, αλλά έχεις έτσι μια πικρία από την χρονιά που πέρασε όσον αφορά το χειρισμό της παρουσίας στο Πανιόνιο, ή αν έχεις να αποδείξει κάτι την καινούργια χρονιά στους ανθρώπους του Πανιόνιου, να στείλεις ένα μήνυμα? Σίγουρα κάθε παίκτης που αγωνίζεται στην ομάδα που παίζει, αυτό δεν είναι καλό για αυτόν και σίγουρα έχω μια πικρία. Όμως τώρα το ποιος φταίει, αν φταίω εγώ ή προπονητής ή δεν ξέρω τι, σίγουρα φταίνε όλοι σε αυτό το θέμα. Αλλά δεν έχω να αποδείξω βέβαια κάτι. Δεν σημαίνει ότι αν παίξω στον Εργοτέλη και παίζω καλά σημαίνει ότι θα αποδείξω κάτι του Πανιόνιου. Αυτό που να κάνω, να προσπαθήσω να έρθω στα επίπεδα που ήμουν όταν ήμουν στο Εργοτέλη, να κάνω καλά παιχνίδια και ακόμα καλύτερα. Το ενδεχόμενο να παραμείνει στην ομάδα το έχεις σκεφτεί ή το αφήνεις για αργότερα? Αυτό δεν είναι μόνο δικό μου θέμα, αυτό πρέπει να το θέλουν καταρχήν εδώ στο Εργοτέλη και να θέλουν και στην Πανιόνιο να το παραχωρήσουν. Ό,τι είναι να γίνει θα γίνει όταν τελειώνει η φετινή χρονιά, πιστεύω, όχι από τώρα. Δεν έχω άποψη για αυτό το θέμα αυτή τη στιγμή. Δημήτρη, από την προηγούμενη παρουσία στην ομάδα του Εργοτέλη βλέπαμε ότι ο κόσμος ήταν ένθερμος μαζί σου, ήσουν από τα αγαπημένα παιδιά, μιας και είσαι Ηρακλειώτης και σε στηρίζει αρκετά το φιλαθλό κοινό. Ένα μήνυμα προς τον κόσμο του Εργοτέλη? Τους ευχαριστώ πάρα πολύ και είναι μακάρι και θα προσπαθήσω με ό,τι έχω και δεν έχω για να τους δικαιώσω και γενικά όλη η ομάδα πιστεύω, να τους δικαιώσουμε και να τους παίρνουμε μόνο χαρές. Να είσαι καλά.